Καλώς ήρθες στο Δημήτρης Lab of Science. Είμαστε στα μαθηματικά της τρίτης λυκείου και σήμερα θα ξεκινήσουμε την πρώτη μας διάλεξη πάνω στο θέμα με τον ορισμό της συνάρτησης και την μεθοδολογία έβρεσης πεδίου τιμών μιας συνάρτησης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσω να σου πω δύο πράγματα. Πρώτον, επειδή περνάω ένα πάρα πολύ άσχημο κρύωμα, η φωνή μου δεν με βοηθάει ιδιαίτερα, είναι σπασμένη, δεν βγαίνει εύκολα. Κανονικά πρέπει να μείνω σε αφωνία για 15 μέρες, αλλά δεν γίνεται εκ των πραγμάτων, οπότε θα με ανεχτείς με τη φωνή του βραχνοκόκορα. Νούμερο 2. Θα πρέπει να ξεκινήσω με το έστω ένα σύνολο α που είναι υποσύνολο του R. Οκ, έτσι λένε όλοι οι ορισμοί. Ξέρεις τι είναι σύνολο? Φοβάμαι πως όχι. Πάμε λοιπόν να σου πω δύο βασικά πραγματάκια για τα σύνολα. Σύνολο ονομάζεται κάθε συλλογή αντικειμένων που τα αντικείμενα αυτά δηλαδή προέρχονται είτε από την εμπειρία μας, την καθημερινή μας ζωή, είτε από την διάνοιά μας, δηλαδή από την διανόησή μας. Είναι καλά ορισμένα και διακρίνονται, ξεχωρίζουν το ένα από το άλλο. Έλα λίγο να δούμε τι σου είπα μόλις, τι είναι σύνολο. Είπαμε ότι είναι λοιπόν μία συλλογή αντικειμένων καταρχήν από την εμπειρία, την προσωπική ζωή. Δηλαδή, το σύνολο των βιβλίων που έχω σε αυτή τη βιβλιοθήκη. Το βλέπεις, το πιάνεις, είναι βιβλίο, το μυρίζεις, είναι χαρτί. Ή, τι άλλο σου είπα, αντικειμένων ενιών δηλαδή που προέρχονται από την διανόησή μας, από τη διάνοιά μας. Για να δούμε ένα παράδειγμα εδώ. Το σύνολο των αρετών που πρέπει να διέπει τον καλό καγαθό ανήρ. Δηλαδή το σύνολο των αρετών που πρέπει να έχει αυτό που λέγανε οι αρχαίοι ο καλός και αγαθός ανήρ. Και λέω ας πούμε εγώ ότι είναι το σύνολο που έχει μέσα την τιμιότητα, την ανδρεία, την ειλικρίνεια, την ευθυκρισία, τη γενναιότητα, την τόλμη. Για να σε ρωτήσω, πήγες ποτέ σε κανένα σούπερ μάρκετ και αγόρασες 1,5 κιλό τόλμη και είπες μάλιστα να μου τη βάλεις και στην άρμη, μη μου χαλάσεις στο σπίτι? Όχι. Τι είναι λοιπόν η γενναιότητα, τι είναι η τόλμη, τι είναι η ελευθερία? Είναι ιδέες από τη διανόησή μας. Καταλαβαίνεις λοιπόν τι λέει ο ορισμός? Έλα λοιπόν τώρα να δούμε ένα συνολάκι εδώ. Δεν είναι από κολεξιόν μόδας, άλλο συνολάκι. Λοιπόν, με τα διαγράμματα Venn όπως λέγονται. Να, εδώ έχω ένα σύνολο και το ονομάζω σύνολο α, το οποίο τι περιλαμβάνει? Είναι οι μαθητές του Γ1 τμήματος του σχολείου σου. Μαθητές του Γ1 της τρίτης λυκείου, το πρώτο τμήμα. Συνήθως υπάρχει Γ1, Γ2, Γ3. Τώρα, παιδιά δεν γεννιούνται, μπορεί να είναι μόνο Γ1, Γ2, δεν ξέρω. Λοιπόν, δεν γεννιούνται πολλά παιδιά. Παλιά υπήρχε Γ1, Γ2, Γ3, Γ4. Άρα, τι είναι όλοι αυτοί εδώ πέρα? Είναι εφηβοί, αγόρια και κορίτσια, σωστά, που όλοι αυτοί φέτο θα πάνε στην τρίτη λυκείου. Να λοιπόν ένα σύνολο. Πρόσεχε λοιπόν τώρα κάτι. Τις βλέπεις αυτές εδώ πέρα, τις συγκεκριμένες, με φτιαγμένο μαλλί, νύχι και βαμμένες? Τι είναι αυτές? Είναι το σύνολο των μαθητριών του Γ1 τμήματος και μάλιστα είναι αυτές που θα πάνε στην κατεύθυνση υγείας. Δεν είναι, πρόσεξε, δεν είναι όλα τα κορίτσια. Είναι
μόνο τα κορίτσια εκείνα που θα πάνε κατεύθυνση υγείας. Αυτές εδώ όλες μαζί δεν είναι ένα σύνολο που μπορώ να το ονομάσω σύνολο Β? Το καταλαβαίνεις? Και πρόσεξε τώρα, όλο το σύνολο Β περιέχεται μέσα στο σύνολο Α. Γιατί οι κοπέλες της τρίτης λυκείου που θα πάνε κατεύθυνση υγείας είναι ένα κομμάτι των μαθητών, του συνόλου των μαθητών της τρίτης λυκείου του πρώτου τμήματος. Λέω λοιπόν ότι το σύνολο Β είναι υποσύνολο του συνόλου Α. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό? Το σύνολο Β έχει λιγότερα ή άντε το πολύ και τα ίδια ακριβώς στοιχεία που έχει και το σύνολο Α. Πρόσεξε λίγο, αυτό εδώ, πώς λέμε μεγαλύτερο ίσο, μικρότερο ίσο, αυτή η παυλίτσα σημαίνει και ίσο. Άρα λοιπόν εδώ λέει ότι το σύνολο Β είναι υποσύνολο του σύνολου Α. Και άμα θέλω να γίνω και πιο σαφής, γιατί εδώ στο παράδειγμα μπορώ να γίνω και πιο σαφής, για πρόσεξε λίγο. Εσύ πως το κόβεις? Αυτές εδώ οι κοπέλες του Γ1 τμήματος που θα πάνε κατεύθυνση υγείας, φαίνεται να είναι ολόκληρο το Γ1 ή φαίνεται ότι είναι κάτι πολύ λιγότερο από ολόκληρο το Γ1? Είναι κάτι πολύ λιγότερο. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν μπορώ ακόμα πιο σωστά να γράψω ότι το υποσύνολο Β, το οποίο με τη σειρά του και αυτό τι είναι? Σύνολο είναι. Δεν είναι απλά υποσύνολο του Α, αλλά είναι γνήσιο υποσύνολο του Α. Τι σημαίνει γνήσιο? Βλέπεις εδώ, το γνήσιο δεν έχει την παυλίτσα, δηλαδή τι σημαίνει? Οπωσδήποτε το Β είναι μικρότερο του Α, έχει λιγότερα στοιχεία από το Α, αποκλείεται το Β και το Α να είναι ίσα σύνολα, αποκλείεται να ταυτίζονται. Αυτό λέει εδώ. Ξεκαθαρό? Ξεκάθαρο. Για πρόσεξε τώρα. Το σύνολο των κοριτσιών του Γ1 είναι αυτό εδώ. Το βλέπεις? Αυτό. Τι έβαλα μέσα? Όλα τα κορίτσια που θα πάνε κατεύθυνση υγείας και επιπλέον και αυτά εδώ τα κορίτσια που δεν θα πάνε κατεύθυνση υγείας. Αυτό εδώ θα το πω σύνολο Γ. Τι βλέπω εδώ? Εδώ βλέπω καταρχήν ότι το Γ είναι γνήσιο υποσύνολο του Α. Και τι άλλο βλέπω? Ότι το Β είναι γνήσιο υποσύνολο του Γ. Το Γ περιέχει ότι το Β, όλα τα κορίτσια που θα πάνε υγεία και επιπλέον περιέχει και όλα τα κορίτσια που δεν θα πάνε κατεύθυνση υγείας. Ξεκάθαρο λοιπόν τι σημαίνει αυτός ο συμβολισμός? Αυτός ο συμβολισμός σημαίνει υποσύνολο, δηλαδή λιγότερα αλλά μπορεί και ίσα στοιχεία. Αυτός εδώ είναι γνήσιο υποσύνολο, δηλαδή το Β έχει σίγουρα λιγότερα στοιχεία από ότι έχει το Α. Δηλαδή το Α έχει όλα τα στοιχεία του Β και επιπλέον και κάποια άλλα. Όντως αυτά βλέπεις? Και πρόσεχε τώρα τι γίνεται. Να σου μιλήσω για ένωση και το μη να σου μιλήσω. Λοιπόν, έλα να το δούμε. Θα βάλω και αυτά εδώ μέσα για κορίτσια. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ, πρόσεξέ με τώρα. Όλα αυτά, τα βλέπεις? Τι είναι? Αγόρια. Όλα. Αυτό λοιπόν είναι το σύνολο Δέλτα. Περιέχει αγόρια. Και από αυτά τα αγόρια, αυτά εδώ θα πάνε η υγεία. Δηλαδή, αυτό είναι το σύνολο Ε.
τι βλέπω? Ότι αν ενώσω το ε union β, τι θα πάρω? Θα πάρω το σύνολο όλων των αγοριών και κοριτσιών του Γ1 τμήματος που θα πάνε κατεύθυνση υγείας. Ποιο είναι δηλαδή η ένωση? Είναι ό,τι έχει μέσα αυτό και ό,τι είχε μέσα το κόκκινο των κοριτσιών. Το καταλαβαίνουμε? Ενώ αν θέλω να μιλήσω για την τομή δύο συνόλων, για να δούμε, να σου δώσω ένα παράδειγμα για την τομή δύο συνόλων. Έλα να σου δώσω και ένα παράδειγμα τομής. Εδώ είναι το σύνολο των μαθητών του Γ1. Εντάξει. Και εδώ είναι το σύνολο των μαθητών, αγόρια και κορίτσια, που θα πάνε να σπουδάσουν ιατρική. Ας πούμε ότι αυτό το μεγάλο είναι το α, αυτό εδώ πέρα είναι το β. Και ας πούμε ότι, πρόσεξε, αυτά εδώ είναι το σύνολο γ των κοριτσιών της τρίτης λυκείου. Αυτά είναι όλα τα κορίτσια της τρίτης λυκείου. Ποια είναι τα κορίτσια που θα πάνε ιατρική? Για πρόσεξε, πρέπει να ανήκουν εδώ μέσα για να είναι κορίτσια και πρέπει να ανήκουν και εδώ μέσα για να πάνε ιατρική. Καταλαβαίνεις δηλαδή ότι είναι αυτό εδώ, αυτά είναι, να τα, αυτά είναι τα κορίτσια που θα πάνε ιατρική. Αυτό το συνολάκι εδώ, αυτό το υποσύνολο που περιέχει όλα τα κορίτσια που θα πάνε ιατρική, είναι το β τομή γ. Βλέπεις πως είναι αυτό το σύμβολο? Είναι το ανάποδο του union, της ένωσης, προς τα κάτω. Τι σημαίνει β τομή γ? Τέμνο, εκεί που τέμνεται το σύνολο β, δηλαδή οι μαθητές που θα πάνε ιατρική, με τις κοπέλες που έχει η τρίτη λυκείου. Άρα δηλαδή τι μου δίνει αυτό? Τις κοπέλες που θα πάνε ιατρική, και είναι ποιες? Αυτές εδώ. Αυτές. Νάτες. Λοιπόν, αφού σου ξεκαθάρισα αυτά τα λίγα, για να καταλαβαίνόμαστε, μη σου λέω σύνολο, υποσύνολο και κοιτάς το φεγγάρι και λες ωραία τα λέει αυτός, αλλά τι εννοεί? Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε στον ορισμό της συνάρτησης. Μea culpa, παράληψή μου. Πριν ξεκινήσω πρέπει να σου πω και κάτι ακόμα. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα σύνολο. Τι περιέχει μέσα? Τίποτα. Αυτό το σύνολο α λέω ότι είναι ή ταυτίζεται, όπως θέλεις, με το κενό σύνολο και το συμβολίζω έτσι. Εντάξει, άρα όταν λέμε κενό σύνολο, τι εννοούμε? Ένα σύνολο που είναι μέσα άδειο, δεν έχει καθόλου στοιχεία. Και όταν λέμε ένα μη κενό σύνολο, τι εννοούμε? Εννοούμε ένα σύνολο που έχει μέσα έστω ένα στοιχείο. Να, εδώ, έχω μέσα το 0. Μα θα μου πεις το 0 δεν είναι τίποτα. Ναι, το 0 είναι ένας αριθμός όμως. Και αυτό εδώ το σύνολο β έχει μέσα ένα στοιχείο, έχει τον αριθμό 0. Άρα το β δεν είναι το κενό σύνολο. Αφού σου είπα και αυτά, έχω λίγο πυρετό και μου βγαίνει λίγο ένταση, τα λέω λίγο έτσι σαν να είμαι νευριασμένος. Δεν είμαι νευριασμένος. Λοιπόν, αφού σου είπα και αυτά, πάμε να δώσουμε έναν ωραίο ορισμό για τη συνάρτηση. Έστω α και β, δύο μη κενά σύνολα. Δηλαδή τι είναι το α και β? Δύο σύνολα που έχουν μέσα τουλάχιστον από ένα στοιχείο. Αυτό. Τότε συνάρτηση F
είναι από το πρώτο γράμμα της αγγλικής λέξης function, που σημαίνει συνάρτηση. Συνάρτηση λοιπόν F από το σύνολο α, το οποίο όπως θα δεις θα το λέμε πεδίο ορισμού, προς το σύνολο β, που όπως θα δεις θα το λέμε σύνολο τιμών, ονομάζουμε μία διαδικασία, έναν κανόνα F, βάση του οποίου κάθε στοιχείο χ που ανήκει στο α, στο πεδίο ορισμού, αντιστοιχίζεται σε ένα στοιχείο ψ που ανήκει στο σύνολο τιμών. Μην αγχώνεσαι, θα στο εξηγήσω και πιο απλά. Και μάλιστα λέει ο ορισμός ότι κάθε στοιχείο του συνολού α αντιστοιχίζεται, πρόσεξε το, σημαντικό, σε ένα ακριβώς στοιχείο ψ του β. Και για την ακρίβεια αυτό το ψ το λέμε F του χ. Δηλαδή, τι είναι το ψ? Είναι η εικόνα του χ. Σε φώτισα, το ξέρω, μην αγχώνεσαι. Θα το καταλάβεις. Έλα να το δούμε. Έχω μία συνάρτηση F, η οποία τι είναι? Είναι μία πρόσκληση σε μασκέ πάρτι και λέει ότι σας καλούμε υποχρεωτικά να έρθετε στο μασκέ πάρτι που θα κάνουμε και να έρθετε ντυμένος. Τι εννοεί ντυμένος? Να μην πάω γυμνός? Όχι, εννοεί να πάω ντυμένος μασκαρεμένος. Όλοι πρέπει να πάμε μασκαρεμένοι. Άρα, για πρόσκληση, τι είναι αυτή η πρόσκληση? Είναι μια συνάρτηση, γιατί είναι ένας κανόνας που υπαγορεύει σε όλα τα στοιχεία του πεδίου ορισμού, δηλαδή σε όλους όσους λάβαμε την πρόσκληση, ότι την Τετάρτη στις 7 πρέπει να είμαστε εκεί ντυμένοι. Έλα λοιπόν να δούμε τι έγινε. Την πρόσκληση την πήραμε αυτά άνθρωποι, 7 δεν είναι? Ναι, 1, 2, 3, 4, 5, 6 είναι. Οκ, ναι. Την πήραμε οι 6 άνθρωποι. Και πήγαμε στο πάρτι. Έλα να δούμε πώς πήγαμε. Αυτός είμαι εγώ, ο Α. Εγώ λοιπόν αντιστοιχήθηκα εδώ στο S του Σούπερμαν. Ντύθηκα Σούπερμαν. Η Βαγγελιό ντύθηκε κόκκινο σκοφίτσα. Ο Γιώργος ντύθηκε Spider-Man. Ο Δημήτρης ντύθηκε χιονάτη. Τι έκανε, είχε από μικρός κάποιες στάσεις. Λοιπόν, ο Ευάγγελος ντύθηκε γούντι τρυποκάριδος και η Ζωή ντύθηκε σταχτοπούτα. Για πρόσεχε λοιπόν τι ωραία εδώ. Έχω το πεδίο ορισμού που περιείχε μέσα τους ανθρώπους που σου είπα και έχω το σύνολο Β, είναι το σύνολο τιμών που έχει μέσα τις εικόνες, δηλαδή το τι ντύθηκε ο καθένας. Και βλέπεις τι γίνεται. Κάθε στοιχείο του συνόλου Α αντιστοιχίζεται σε ένα ακριβώς στοιχείο του Β. Το βλέπεις, το Α στο S, το Β στο K, το Γ στο SP, το Δ στο X, το Ε στο W, το Ζ στο Σ ελληνικό. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε. Πρόσεχε λοιπόν τώρα κάτι. Τι επιτρέπει και τι απορρίπτει ο ορισμός. Τι μου λέει? Μου λέει ότι κάθε στοιχείο του Α αντιστοιχίζεται σε ένα και μόνο στοιχείο του Β. Οκ, για να το δούμε.
εδώ έχω και τον Ηλία. Απαγορεύεται ο Ηλίας να ντυθεί και αυτός στα χτωπούτα? Όχι. Πρόσεχε μου λέει, κάθε στοιχείο του α να αντιστοιχίζεται σε ένα ακριβώς στοιχείο του β. Δηλαδή η ζωή ντύθηκε στα χτωπούτα. Ένα πράγμα ντύθηκε η ζωή στα χτωπούτα. Ο Ηλίας και αυτός ένα πράγμα ντύθηκε στα χτωπούτα. Επιτρέπεται. Για να δούμε τώρα. Εδώ ήταν και ο Νίκος. Ο Νίκος έχει βελάκι, αντιστοιχίζεται κάπου, ντύθηκε κάτι? Όχι. Για πρόσεξε. Το στοιχείο αυτό Νίκος δεν αντιστοιχίζεται σε ένα στοιχείο του β, άρα μου χάλασε τη δουλειά. Αυτό πλέον δεν είναι συνάρτηση. Το καταλαβαίνεις? Δεν είναι συνάρτηση τώρα, γιατί έχω ένα στοιχείο του πεδίου ορισμού, τον Νίκο, ο οποίος δεν αντιστοιχίζεται σε ένα στοιχείο του β, δεν ντύθηκε κάτι. Αυτό λοιπόν απαγορεύεται. Αν συμβεί, δεν είναι συνάρτηση. Το ανάποδο όμως επιτρέπεται. Για να δω, δεν έχω Νίκο, τον έστειλα να μαζέψει χόρτα. Εδώ έχω πάνω σε μία καρέκλα μία στολή από τα Smurfs, τα στροφάκια. Είναι συνάρτηση? Είναι. Γιατί? Δεν σου λέει ότι εδώ δεν μπορούν να περισσεύουν κουστούμια. Τι σου λέει? Ότι δεν μπορείς να έχεις κάποιον που να μην φορέσει κουστούμι. Άρα, αν εδώ έχεις σκέτο τον Νίκο που δεν ντύθηκε κάτι, δεν είναι συνάρτηση. Αν εδώ πάνω σε μια καρέκλα έχεις μια στολή του Παπαστρούμφ, δεν αλλάζει τίποτα, δεν επηρεάζει, είναι συνάρτηση. Ή αν θες να στο δώσω και με ένα δεύτερο παράδειγμα να καταλάβεις τι είναι η συνάρτηση. Φαντάσου τη συνάρτηση σαν έναν παραμορφωτικό καθρέφτη. Και επειδή λέει ότι συνάρτηση είναι μια αντιστοίχηση όλων των στοιχείων του συνόλου α μέσω ενός κανόνα. Ποιος είναι ο κανόνας? Αν σου δώσω ένα παράδειγμα. Το f του χ θα είναι το 3χ-1. Έλα λοιπόν εδώ να δούμε τι παίζει. Πηγαίνει το καημένο το 0. Κοιτάζεται στον παραμορφωτικό καθρέφτη και τι βλέπει? Για πρόσεξε. Αν όπου χ βάλω το 0, θα έχω ότι το f του 0 είναι το 3 επί 0 μείον 1, δηλαδή το 0 μείον 1, δηλαδή το μείον 1. Δηλαδή, η εικόνα του 0 είναι το μείον 1. Δηλαδή, το καημένο το 0 πηγαίνει, κοιτάζεται στον παραμορφωτικό καθρέφτη και βλέπει τον εαυτό του σαν μείον 1. Και πηγαίνει το 1, κοιτάζεται στον καθρέφτη τον παραμορφωτικό και βλέπει τον εαυτό του ως 3 επί 1 μείον 1, 3 μείον 1, 2. Και πηγαίνει και το μείον 1, κοιτάζεται στον καθρέφτη και βλέπει τον εαυτό του ως μείον 4. Και πηγαίνει και το 3, κοιτάζεται στον παραμορφωτικό καθρέφτη και βλέπει τον εαυτό του 3, 3, 9, μείον 1, 8. Καταλαβαίνουμε λοιπόν τώρα τι είναι συνάρτηση και τι είναι ο κανόνας. Ο κανόνας θα είναι ένας τέτοιος τύπος που θα σου λέει ότι χ, η εικόνα σου, αυτό που θα φαίνεσαι, θα είναι το τριπλάσιό σου μείον 1. Παράδειγμα. Να λοιπόν πως ορίζεται η συνάρτηση. Και πάμε να δούμε τώρα μερικά πραγματάκια. Σε μία συνάρτηση F από το α στο β, το χ ονομάζεται ελεύθερη μεταβλητή. Γιατί? Γιατί το χ μπορεί να πάρει όλες τις τιμές του α, όλες τις τιμές του πεδίου ορισμού. Το ψ όμως
το οποίο πλέον θα το λέμε το f του χ. Αυτό τι είναι το καημένο, είναι εξαρτημένη μεταβλητή. Γιατί το τι τιμή θα έχει αυτό εξαρτάται από τον κανόνα. Δηλαδή, για να δούμε, αν έχω f του χ ίσον 2χ και 4. Για πρόσεξε, το f του 1, δηλαδή άμα το χ πάρει την τιμή 1, το f του 1 δεν μπορεί να είναι ελεύθερο όσο γουστάρει. Πρέπει αναγκαστικά να είναι πόσο? 2 επί 1 και 4, 2 και 4, 6. Βλέπεις, το πόσο θα είναι λοιπόν το f του 1 εξαρτάται, γι' αυτό είναι εξαρτημένη μεταβλητή, είναι εξαρτημένη μεταβλητή. Εξαρτάται από το ποιο είναι το χ. Άμα το χ είναι 1, το f του 1 είναι το 6. Άμα το χ είναι 2, τότε το f του 2 θα είναι 2, 2, 4 και 4, το 8 και ούτω καθεξής. Ξεκάθαρα μέχρι εδώ? Νομίζω ξεκάθαρα. Πάμε παρακάτω και μην αγχώνεσαι. Τα μαθηματικά είναι ωραία. Όπως και η ζωή είναι ωραία. Ειδικά στις ηλικίες που είστε εσείς η ζωή είναι ωραία. Αλλήμονο σε εμάς που μεγαλώνουμε και αρχίζουμε σιγά σιγά και έχουμε προβλήματα, πρέπει να πάμε για σέρβις, να περάσουμε κταίο ας πούμε σιγά σιγά, έτσι. Και βέβαια και όσοι διδάσκουμε μαθηματικά που έχουμε και τα περισσότερα προβλήματα, έτσι δεν είναι? Γιατί ποιος άλλος σου λέει έχω ένα πρόβλημα, έλα εδώ να μου το λύσεις? Καθηγητής μαθηματικών το λέει, δεν το λέει κανένας άλλος. Καλά, και η φυσική το λέμε. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο έχουμε να πούμε εδώ. Έλα να σου κάνω εδώ μερικά παραδειγματάκια. Έχω αυτό εδώ που 3 στοιχεία εδώ αντιστοιχίζονται σε 3 στοιχεία εδώ. Είναι συνάρτηση? Βεβαίως, γιατί κάθε στοιχείο του α αντιστοιχίζεται σε ένα ακριβώς στοιχείο του β. Έχω αυτό. Α, β, γ, δ, 1, 2, 3. Για να δω. Το α αντιστοιχίζεται στο 1, το β στο 2, το γ στο 3, το δ πουθενά. Είναι συνάρτηση? Όχι. Γιατί? Γιατί το δ δεν αντιστοιχίζεται σε ένα στοιχείο του β. Έχω αυτό. Α, β, γ, δ. Το α αντιστοιχίζεται στο 1. Το β αντιστοιχίζεται στο 2 και το γ αντιστοιχίζεται στο 2, το δ αντιστοιχίζεται στο 3. Είναι συνάρτηση? Βεβαίως. Το ότι δύο στοιχεία του α, του συνόλου α, δηλαδή το β και το γ, αποφάσισαν να ντυθούν το ίδιο πράγμα, ντύθηκαν δύο στο μασκεπάρτι. Δεν αποτελεί πρόβλημα, είναι συνάρτηση. Πρόβλημα τι αποτελεί? Πρόβλημα αποτελεί το να καλέσεις στο πάρτι την πεθερά μου που είναι ψυχασθενής, ελπίζω να μην βλέπει το βίντεο και με ακούσει, και να την πεθερά μου αποφάσισε να ντυθεί 1 και ντύθηκε και 2. Το βλέπεις? Πεθερά μου, εδώ, ντύθηκε 1 και 2, εδώ. Η μισή ντύθηκε 1, η μισή ντύθηκε 2. Δηλαδή τι είναι? Dr. Jekyll η μισή, Mrs. Hyde η άλλη μισή. Πήγε στο πάρτι, ντύθηκε η μισή κοκκινοσκουφίτσα και η μισή Σούπερμαν. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό δεν είναι συνάρτηση. Γιατί η πεθαρά μου δεν αντιστοιχίζεται σε ένα στοιχείο του συνόλου Β, αλλά σε 2. Και έτσι και Γιουβέτσι και Dr. Jekyll και Mrs. Hyde. Ντύθηκε και κοκκινοσκουφίτσα και Σούπερμαν. Δεν γίνεται. Τα καταλαβαίνουμε αυτά? Νομίζω τα καταλαβαίνουμε και γελάμε. Σε βλέπω που γελάς. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αν και είναι ακόμα νωρίς. Για να δω. Θα τα δούμε αυτά σούπερ αναλυτικά. Ας πούμε ότι εγώ έχω αυτή τη γραφική παράσταση. Εδώ έχω αυτή την καμπύλη σε 1. Αυτό το πράγμα είναι γραφική παράσταση συνάρτησης? Άραγε, για να το δούμε, για πρόσεξε. Φέρνω μια κάθετη στον χ ως χ. Άρα εδώ υπάρχει μια τιμή. Ας πούμε ξέρω εγώ ότι είναι το 10 παράδειγμα. Εντάξει. Μη στο πω συγκεκριμένα, θα σου πω ότι υπάρχει ένα χ0.
αυτό το χ0 έχει ένα f του χ0. Για να το δω ποιο είναι. Να το. Ναι, αλλά αυτό το χ0 έχει και αυτό το f του χ0. Άρα τι βλέπω. Τι παριστάνει αυτό. Δεν έχω ιδέα. Καλά, ιδέα έχω τι είναι. Τα ξέρεις από τη Δευτέρα Λυκείου. Αλλά σίγουρα δεν είναι συνάρτηση. Γιατί μόλις τσάκωσα ένα στοιχείο του πεδίου ορισμού, ένα χ, το οποίο αντιστοιχίζεται σε δύο ψ διαφορετικά. Δεν γίνεται. Άρα αυτό το πράγμα εδώ δεν είναι συνάρτηση. Το καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, δεν θα σε κουράσω παραπάνω, απλά θεωρώ ότι αυτά πρέπει λίγο να στα πω σε επίπεδο α λυκείου για να τα καταλάβεις και να κάνεις ένα καλό ξεκίνημα και να μην μπεις απλά σε μια αίθουσα σχολείου ή φροντιστηρίου και αρχίσουν και σου λένε έστω ένα σύνολο και είναι υποσύνολο και εσύ λες οκ, ναι, αλλά αντικειμενικά εγώ δεν ξέρω τι είναι σύνολο. Εντάξει, γι' αυτό τα λέμε αυτά. Έλα λίγο να δούμε κάτι ακόμα. Μου λέει f του χ ίσον χ τετράγωνο και 3χ-4. Συνάρτηση. Και μου λέει βρες πρώτον το πεδίο ορισμού. Εντάξει. Δεύτερον, μου λέει βρες το f του μηδενός, βρες το f του 4, βρες το f του μείον 2, βρες το f του α και 3 και βρες και το f του χ τετράγωνο. Έλα να δούμε πώς γίνεται αυτό, γιατί πρόσεξε, απλά είναι, αλλά αν τα καταλάβεις τώρα δεν θα έχεις κανένα θέμα όταν θα δούμε σύνθεση και αποσύνθεση συναρτήσεων, που εκεί λίγο, αν αυτά δεν είναι ξεκάθαρα, τα μπλέκετε. Λοιπόν, πρώτον, να βρούμε, λέει, το πεδίο ορισμού. Τι σημαίνει το πεδίο ορισμού? Δηλαδή να βρω αν υπάρχουν τιμές για το χ που θα μου δώσουν κάτι απαγορευμένο. Εδώ αυτό το καημένο, τι είναι? Ένας μάκης είναι εδώ, ένα τριοριμάκι, το βλέπεις? Δεν πάει να πάρει το χ ό,τι θέλει. Έχω πρόβλημα εγώ άμα το χ γίνει 0 ή άμα γίνει αρνητικό ή άμα γίνει θετικό? Κανένα. Πού θα είχα πρόβλημα? Αν είχα το χ σε υπόριζη ποσότητα, ας πούμε, όπου θα έπρεπε η υπόριζη ποσότητα να είναι θετική, ή άμα είχα το χ στον παρονομαστή, που δεν θα έπρεπε να μου μηδενίζει ο παρονομαστής αλίμονό μου. Εδώ λοιπόν δεν έχω κανένα πρόβλημα, άρα θα ισχυριστώ ότι, και ορθώς θα ισχυριστώ, ότι το πεδίο ορισμού της F είναι τι? Ολόκληρο το R. Και πώς το γράφω αυτό? Είμαι τώρα κάπου με το ένα πόδι πρώτη λυκείου με το ένα πόδι τρίτη λυκείου, αυτό θα το πω όμως τρίτη λυκείου, απευθείας. Λοιπόν, πώς λέγεται ο ορισμός? Στα αγγλικά είναι definition, σωστά? Άρα το πεδίο ορισμού της συνάρτησης θα είναι το definition, το D είναι αυτό, είναι καλλιγραφικό. Καλλιγραφία με μάρανε που γράφω σαν τον καλλικάτζαρο. Λοιπόν, το D λοιπόν της F, δηλαδή το πεδίο ορισμού της F, θα είναι ολόκληρο το R. Κανένας περιορισμός. Και πρόσεξε τώρα τι μου λέει, να βρω το F του μηδενός, έλα να το βρούμε μαζί. Το F του μηδενός, τι πρέπει να κάνω? Όπου χ να βάλω το 0. Άμα μου πει να βρω το F του Δράκουλα, τι πρέπει να κάνω? Πρόσεξε, είναι σημαντικό. Όπου χ θα βάλω το Δράκουλα. Έλα να το δεις να το καταλάβεις. Το F του μηδενός είναι 0 τετράγωνο και 3 επί 0 μείον 4, δηλαδή 0 και 0 μείον 4, δηλαδή μείον 4. Ποιο είναι το F του 4? Είναι το 4 στο τετράγωνο και 3 επί 4 μείον 4, δηλαδή είναι το 16 και 12 μείον 4. Το 16 μείον 4 κάνει 12 και 12, 24. Να το. Τι άλλο μου λέει να βρω? Το F του μείον 2. Πάμε να το βρούμε, παιδιά, σβήνω λίγο
γιατί θα γεμίσουμε πάλι εδώ πέρα το f του μείον 2, έλα να το βρούμε. F του μείον 2. Τι θα κάνω δηλαδή, θα πάω όπου χ και θα βάλω το μείον 2. Τι μου λέει εδώ, το χ μου λέει ολόκληρο στο τετράγωνο. Άρα το χ μου λέει ολόκληρο στο τετράγωνο. Συν 3 φορές ολόκληρο το χ μείον 4. Ωραία. Και τι θα βάλω εγώ για χ, το μείον 2. Άρα εδώ μέσα εγώ θα βάλω το μείον 2. Το κατάλαβες, πρόσεξε, ολόκληρο το μείον 2 στο τετράγωνο. Και πόσο κάνει αυτό. Μείον 2 τετράγωνο κάνει 4, 2 ή 3 6 συν επί πλην πλην μείον 6, μείον 4, 4 μείον 4 αντίθετοι φεύγουν, αυτό κάνει μείον 6. Και πάμε τώρα λίγο να ζοριστούμε, δηλαδή, ναι, σιγά. Για να δω αυτό το f του α και 3, τι είναι, τι μου λέει, για πρόσεξε λίγο, το f του α και 3 ίσον. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το πράγμα. Εγώ ξέρω ότι η f του χ είναι το χ στο τετράγωνο και 3 επί το χ μείον 4. Και τι θέλει τώρα αυτός ο χαζός. Για χ να βάλω το α και 3. Τι να κάνω, θα το βάλω. Με πόνο καρδιάς. Να το. Α και 3. Α και 3. Πρόσεξε το. Ολόκληρο το α και 3 στο τετράγωνο. Συν 3 επί ολόκληρο το α και 3. Μείον 4. Και πόσο κάνει του τον το πράγμα. Ο τάφε μου κρεβάτι νηφικό. Ταυτοτητούλα. Α τετράγωνο και 6 α είναι 2 αβ, και β τετράγωνο και 3α και 9 μείον 4 ίσον α τετράγωνο. 6α και 3α κάνει 9. Καλά, 9 λέω, 3 γράφω. 9α. 9 και 9, 18 μείον 4, 14, να το. Αυτό είναι. Το κατάλαβες. Ωραία. Και πρόσεχε το τελευταίο. Τι θέλει να βρω. Θέλει να βρω το f του χ τετράγωνο. Τι μου λέει εδώ, ότι είναι το χ στο τετράγωνο και 3 επί το χ μείον 4. Ωραία. Όπου για χ τι μου λέει, θα βάλω το χ τετράγωνο. Άρα έχω αυτό. Δηλαδή, τι έχω, χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο, άρα έχω χ τετάρτης. Συν 3x τετράγωνο μείον 4 τελεία. Να το, αυτό εδώ είναι, να το χαίρεσαι, καλορίζικο, καλοφόρετο. Αυτό. Λοιπόν, καταλαβαίνουμε. Άμα μου πει να βρω το f του κυπαρισιού, τι θα είναι. Θα είναι το κυπαρίσι στο τετράγωνο και 3 κυπαρίσια μείον 4, άρα θα είναι το κυπαρισάκι τετράγωνο και 3 κυπαρίσια μείον 4 τελεία. Αυτό θα είναι. Μην τρελαίνεσαι. Ό,τι σου πει αυτό θα βάλεις για ολόκληρο το χ. Αυτό. Και πάμε λίγο παρακάτω. Να προλάβω τουλάχιστον να σου πω τα μισά πριν κλείσει εντελώς η φωνή μου. Και σου λέω αύριο τα υπόλοιπα. Λοιπόν, πρόσεξε κάτι. Κάτι άλλο που θεωρώ ότι πρέπει να σου αναφέρω εδώ σαν εισαγωγικό μάθημα είναι η δίκλαδη και η πολύκλαδη συνάρτηση. Παράδειγμα, μου λέει f του χ θα είναι το 3χ-2 όταν το χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός, ενώ θα είναι το χ τετράγωνο μείον 4 όταν το χ θα είναι μικρότερο του μηδενός. Για πρόσεξε λίγο. Θα μπορούσε εδώ να είναι μικρότερο ή ίσο που πήγα να το βάλω εγώ. Όχι. Γιατί? Γιατί αν ήταν και εδώ πέρα ίσο, τότε για την τιμή 0 θα ίσχυαν και τα δύο και θα έβρισκα δύο διαφορετικά f του μηδενός, άρα δεν θα ήταν συνάρτηση. Έλα λοιπόν να δούμε αυτή εδώ που λέγεται δίκλαδη. Τι μου λέει, μωρέ. Για να δούμε. Καταρχήν, ας πούμε ότι μου ζητάει να βρω το f του 3, το f του μείον 5 και μου ζητάει να βρω και το f
του F του μείον 10. Λοιπόν, πρόσεξε λίγο, είναι απλό. Τι μου λέει εδώ πέρα να βρω? Το F του 3, δηλαδή να βρω το F του Χ όταν το Χ πάρει την τιμή 3. Για να δω τι θα κάνω. Το 3 είναι θετικός αριθμός. Και εδώ μου λέει ότι άμα το Χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός, θα πρέπει να πάρω τον πρώτο κλάδο. Άρα, τον πρώτο κλάδο θα πάρω. Άρα θα είναι το 3 επί 3 μείον 2, δηλαδή το 9 μείον 2, δηλαδή το 7. Το δεύτερο μου λέει να βρω το F του μείον 5. Το μείον 5 είναι αρνητικός αριθμός και εδώ μου λέει ότι άμα το Χ είναι αρνητικό θα χρησιμοποιείς αυτό. Άρα το F του μείον 5 θα είναι ολόκληρο το μείον 5 στο τετράγωνο μείον 4 πλην επί πλην συν 5 5 25, αυτό κάνει 25 μείον 4 κάνει 21. Και εδώ τι μου λέει, δεν το καταλαβαίνω. Πως είναι λάθος, μου λέει να βρω το F του μείον 10. Πρόσεχε τι μου λέει. Μου λέει εδώ, πήγαινε βρες το F του μείον 10. Θα είναι ένας αριθμός. Και μετά βρες το F αυτού του αριθμού που βρήκες. Δηλαδή, έλα να το δούμε μαζί. Δεν το καταλαβαίνω. Εγώ λοιπόν θα πάω να βρω το F του μείον 10 που βλέπω εδώ μέσα και αυτό το καταλαβαίνω. Οκ. Το F του μείον 10. Τι είναι το Χ μείον 10. Δηλαδή τι είναι? Αρνητικό. Να το, αυτό θα πάρω. Άρα αυτό θα μου κάνει μείον 10 τετράγωνο μείον 4, δηλαδή 100 μείον 4, 96. Αχα, άρα όταν μου λέει πήγαινε βρες το F του μείον 10, τι μου λέει? Ποιο είναι το F του μείον 10? Το 96 είναι. Άρα ουσιαστικά μου λέει πήγαινε βρες το F του 96. Αυτό μου λέει τελικά. Το οποίο 96 είναι θετικό. Και άρα θα πάω με τον πρώτο κλάδο και αυτό εδώ πέρα θα είναι το 3 επί 96 μείον 2, δηλαδή θα είναι το 300 μείον 12 μείον 2, άρα θα είναι το 300 μείον 14, δηλαδή θα είναι το 286. Το κατάλαβες τώρα? Καταλαβαίνεις πως δουλεύει η δίκλαδη ή η πολύκλαδη? Και για να έχουμε καλό ερώτημα, ποιο είναι το πεδίο ορισμού αυτής της συνάρτησης? Για να το δούμε. Το DF θα είναι, για πρόσεξε, εδώ μου λέει ορίζεται για όλα τα χ μικρότερα του μηδενός. Άρα, ο δεύτερος κλάδος ορίζεται από το μείον άπειρο μέχρι το 0 ανοιχτό. Ο πρώτος κλάδος ορίζεται από το 0 το ίδιο μέχρι το Θεό, μέχρι συνάπειρο. Άρα έχω αυτό ένωση το κλειστό 0 συνάπειρο ανοιχτό. Άρα τελικά έχω το μείον άπειρο κόμμα συνάπειρο. Το καταλαβαίνεις? Το 0 δεν μπορεί να το πάρει εδώ, μπορεί όμως να το πάρει εδώ. Άρα δεν έχω σπάσιμο της συνέχειας, το 0 υπάρχει μέσα. Άρα είναι από το μείον άπειρο μέχρι τον άπειρο. Δηλαδή, με απλά λόγια τι είναι αυτό? Το R είναι. Να το πεδίο ορισμού, είναι όλο το R. Το καταλαβαίνουμε? Έλα να δούμε και κάτι ακόμα. Μου λέει ότι δίνεται μια συνάρτηση F από το R στο R, δηλαδή αυτή είναι και μάλιστα πραγματική συνάρτηση, γιατί πεδίο ορισμού και σύνολο τιμών το R, και μου λέει ότι το F του 3χ-4 ισούται με 5χ συν 10 συν το F του 8. Μπέρδεμα. Και μου ζητάει να βρω ποιο είναι το F
του 8. Για πρόσεξε. Εδώ το έχω έτοιμο, f του 8. Δεν ξέρω πόσο είναι, αλλά υπάρχει. Εδώ λέει f αυτής της βλακείας. Εγώ θέλω να βρω το f του 8. Άρα εγώ αυτό το πράγμα θα πρέπει να το γράψω σαν f του 8. Για να το σκεφτώ λίγο. Δηλαδή εγώ τι θέλω. Θέλω το 3χ-4 να μου κάνει 8. Άρα θέλω το 3χ να μου κάνει 12. Άρα θέλω το χ να ισούται με 4. Σωστά. Άρα για χ ίσον 4 από τη σχέση 1 τι θα πάρω. 3, 4, 12 μείον 4, 8. Άρα θα πάρω ότι το f του 8, παιδιά, εδώ το κάνω μείον, τώρα το είδα. Μείον f του 8. Λοιπόν, θα πάρω ότι το f του 8 θα ισούται με 5 επί χ, ναι, αλλά για ποιο χ, για χ ίσον 4. Άρα αυτό μου κάνει 20. 4, 5, 20, συν 10, μείον f του 8. Άρα, για πρόσεξε, ποιος είναι ο αγνωστός μου, ότι ψάχνω να βρω το f του 8. Το έχω εδώ, το έχω και εδώ. Πρώτο βαθμό εξίσωση είναι. Τι θα κάνω. Θα φέρω τους αγνώστους στο πρώτο μέλος. Άρα θα έχω το f του 8 συν το f του 8 που έφερα από το άλλο μέλος. Θα μου κάνει 30 και άρα το 2f του 8 θα μου κάνει 30 και άρα το f του 8 θα μου κάνει 30 δεύτερα, δηλαδή 15. Το καταλαβαίνουμε πως δουλέψαμε. Το καταλαβαίνουμε. Και μου λέει τώρα βρες και τον τύπο της f του χ. Για να το δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Καταρχήν το f του 8 κάνει 15, άρα εδώ εγώ θα πάω να το αντικαταστήσω, παιδιά, επειδή το σβήνω μην το ξεχάσω. Τι έχω λοιπόν εγώ, ότι το f του 3χ-4 ισούται με 5χ και 10 15, δηλαδή έχω ότι το f του 3χ-4 ισούται με 5χ-5, σωστά. Και άρα παιδιά το f κάποιου ωμέγα, δηλαδή αν εδώ μέσα εγώ αυτό το θέσω ωμέγα, που για να το θέσω ωμέγα τι θα πρέπει, θα πρέπει το 3χ-4 να μου κάνει ωμέγα, άρα το 3χ πρέπει να μου κάνει ωμέγα και 4 και άρα το χ πρέπει να μου κάνει ωμέγα και 4 και όλο τρίτα, σωστά. Αν πάω εγώ και το φορέσω εδώ μέσα, τι θα πάρω. Για πρόσεξε. Σβήνω. Θα πάρω ότι το f του, για να δω, αν εδώ πέρα εγώ βάλω αυτό, το 3 με το 3 θα φύγει, θα μου μείνει ωμέγα και 4 μείον 4, ωμέγα δηλαδή. Το f του ωμέγα θα ισούται με 5χ, άρα θα ισούται με 5 επί ωμέγα και 4 τρίτα μείον 5, σωστά. Και άρα παιδιά, τι βρήκα τώρα. Ότι το f του ωμέγα θα κάνει 5 επί ωμέγα και 4 και όλο τρίτα μείον 5. Άρα το f του δράκου θα κάνει 5 επί δράκος και 4 δια 3 μείον 5. Άρα το f της πεθεράς μου θα κάνει 5 πεθερά μου και 4 και όλο δια 3 μείον 5. Και άρα και το f του χ θα κάνει 5 χ και 4 και όλο τρίτα μείον 5. Να ποιος είναι ο τύπος της f του χ. Ξεκάθαρο. Ξεκάθαρο. Λοιπόν, έλα λίγο να δεις και μια χρησιμότητα, έτσι, μια πρώτη χρησιμότητα των συναρτήσεων για να καταλάβεις γιατί γίνεται τόσος χαμός στα μαθηματικά της τρίτης λυκείου με τις συναρτήσεις. Λοιπόν, θέλω εγώ να προγραμματίσω έναν υπολογιστή και θέλω να έχω ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμο όπου το μήκος της περιφέρειας είναι 24 μέτρα,
Δηλαδή η περίμετρος του είναι 24 μέτρα. Και θέλω να εκφράσω το εμβαδόν αυτού του παραλληλογράμμου ως συνάρτηση. Γιατί το καταλαβαίνετε ότι για να έχω 24 μέτρα δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι αυτή είναι τόσο και αυτή είναι τόσο. Μπορεί να είναι εκατοντάδες εδώ τα ορθογώνια παραλληλόγραμμα που πληρούν αυτή την προϋπόθεση. Δες λοιπόν τι θα κάνουμε. Έστω λοιπόν ότι αυτό εδώ πέρα είναι χ. Άρα και αυτή δεν είναι χ. Και άρα το α, β, γ, δ, δηλαδή η περίμετρος, θα είναι το α, β και β, γ και γ, δ και δ, α. Σωστά. Άρα τι θα είναι? Το α, β και το γ, δ είναι ίσα. Άρα θα έχω α, β και α, β. 2α, β. Το β, γ και το δ, α είναι ίσα και είναι ίσα και με χ. Άρα θα έχω 2χ. Σωστά. Άρα αυτό εδώ ισούται με 24. Και άρα το 2α, β ισούται με το 24 μείον 2χ. Και άρα το α, β θα ισούται με το 24 μείον 2χ και όλο δεύτερα. Δηλαδή το α, β θα είναι 12 μείον χ. Σωστά. Έσπασα το κλάσμα, παιδιά. 12 μείον χ. Οκ, για να το κρατήσουμε. Το α, β θα είναι 12 μείον χ. Ωραία. Άρα, παιδιά, το εμβαδόν του ορθογωνίου παραλληλογράμμου ως συνάρτηση f του χ, ή μάλλον θα την πω ε του χ, εμβαδόν του χ, δεν είναι το βάση επί ύψος. Άρα τι θα είναι? Αν το κάνω και μισοδυναμή. Άρα το ε του χ θα είναι το αβ που είναι το 12 μείον χ και όλο επί β γ που το χωρίσει χ. Άρα το εμβαδόν του χ θα είναι το 12χ μείον χ τετράγωνο. Να ο τύπος της συνάρτησης, αλλά για πρόσεξε κάτι. Το χ είναι πλευρά. Για να είναι υπαρκτή, να υπάρχει, θα πρέπει το χ να είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Ομοίως η αβ είναι πλευρά και πρέπει να είναι μεγαλύτερο του μηδενός, δηλαδή το 12 μείον χ πρέπει να είναι μεγαλύτερο του μηδενός, δηλαδή το χ πρέπει να είναι μικρότερο του 12. Άρα έχω αυτή τη συνάρτηση, κόμμα, και τι έχω βρει για το χ? Ότι το χ είναι μεγαλύτερο από το 0 και μικρότερο από το 12. Να το. Να πως βρήκα τον τύπο της συνάρτησης. Και άμα τώρα μου πούνε ότι οκ, βρες μου και το χ ώστε το εμβαδό να είναι 32 τετραγωνικά μέτρα, τι θα κάνω, παιδιά? Τι θέλω? Θέλω το ε του χ να είναι 32 τετραγωνικά μέτρα. Δηλαδή θέλω το 12χ μείον χ τετράγωνο να είναι 32. Δηλαδή τι θέλω? Όλα στο δεύτερο μέλος, για να μου φύγει το μείον να γίνει συν, όλα στο δεύτερο μέλος θα το γράψω ως πρώτο και θα έχω ότι το χ τετράγωνο μείον 12χ συν 32 μου κάνει 0. Σωστά. Και άρα τι θα πάρω από εδώ πέρα? Διακρίνουσα ρίζες ή αλλιώς με βιετά, παιδιά. Θέλω δύο αριθμούς που το γινόμενο να κάνει 32 και το άφρισμα να κάνει 12. Αυτοί οι αριθμοί είναι το 4 και το 8. Άρα το χ είναι 4 ή το χ είναι 8. Άρα, να το, ή το χ θα είναι 4 ή το χ θα είναι 8. Και άμα το χ είναι 4, αυτοί πόσο φάνε? 4 και 4, 8. Από όλο που είναι 24, τι μου μένει? 16, άρα θα είναι 8 αυτή και αυτή. Και ανάποδα, αν αυτή είναι 8 και αυτή θα είναι 8, άρα αυτή θα είναι 4 και αυτή θα είναι 4.
Λοιπόν, νομίζω ότι δεν θα σε προχωρήσω σήμερα σε πεδία ορισμού, θα το κάνουμε αύριο, θα μείνω εδώ. Δηλαδή, να σου δώσω έτσι μια πρώτη εικόνα ομαλά για την εισαγωγή σου στα μαθηματικά της τρίτης λυκείου και δι στις συναρτήσεις. Περιμένω κάτω στα σχόλια ερωτήσεις, απορίες, εντυπώσεις, σκέψεις σου και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατό. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι και να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις ειδοποιήσεις και βέβαια να κοινοποιήσεις και το βίντεο σε φίλους και γνωστούς σου, μαθητές σου στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αν πιστεύεις ότι εδώ κάνουμε τελικά κάτι που μπορεί να βοηθάει τον μέσο μαθητή. Σε ευχαριστώ που παρακολούθησες το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.